Και τώρα θα σας δείξω πώς κόβεται. Βλέπετε ότι είναι έτοιμο όλο. Όλα έχουν ψηθεί. Είναι τέλεια. Γεια σας, αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, τον Κοτέτσικο, την Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, καλώς ήρθατε. Και θα φτιάξουμε σήμερα έναν μουσακά αλλιώτικο, θα σας αρέσει, είμαι σίγουρη, δεν θα χρειαστούμε κιμά. Θα σας πω αμέσως τώρα τα υλικά μας για να ξεκινήσουμε όλη τη διαδικασία. Φύγαμε. Και να προετοιμάσουμε το φούρνο οπωσδήποτε, γιατί πρέπει να προετοιμάσουμε τα λαχανικά μας. Το βάζουμε στους 180 βαθμούς να ζεσταθεί. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 πατάτες, τις οποίες έχω κόψει σε φέτες, ούτε λεπτές, αλλά ούτε και πάρα πολύ χοντρές. Το ίδιο έχω κάνει και με τις μελιτζάνες, 2 μελιτζάνες κομμένες φέτες και το ίδιο έχω κάνει και με κολοκυθάκια, 2 κολοκυθάκια κομμένα σε φέτες, 4 ντομάτες, τις οποίες τις έχω ψιλοκόψει καρεδάκι, 1 μεγάλο κρεμμύδι κομμένο καρεδάκι, 1 ματσάκι μαϊντανό, 2 σκελίδες σκόρδο, 100 ml λάδι, περίπου 1 κουτάλι της σούπας αλάτι, περίπου 1 κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι και περίπου 1/4 κουταλάκι του γλυκού άσπρο πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τη βάση και ελάτε να σας πω και τα υλικά για τη σάλτσα μας από πάνω. 700 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι, 130 ml κρέμα γάλακτος ελαφρύ, 50 γραμμάρια φαρίνα, 2 αυγά, μισή ποσότητα αλάτι από συνολικό βάρος που σας έχω πει και μισό κουταλάκι του γλυκού άσπρο πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τη σάλτσα μας. Ετοιμάσαμε μία λαμαρίνα, τη στρώσαμε με αντικολλητικό χαρτί. Βάζουμε τις πατάτες μας. Ας είναι με λίγο επικάλυψη για να το χωρέσουμε. Βάζουμε τα κολοκυθάκια. Ρίχνουμε λίγο λαδάκι από πάνω. Απλώνουμε με ένα πινέλο. Βάζω στο φούρνο και συνεχίζω με τα υπόλοιπα λαχανικά. Το ίδιο κάνω και με τις μελιτζάνες. Τις βάζω με αυτόν τον τρόπο. Τους ψεκάζω με λάδι.
απλώνω με πινέλο και βάζω και αυτά στο φούρνο. Τα βάζουμε στον αέρα στους 180 μέχρι να πάρουν ένα ελαφρώς χρυσαφένιο χρώμα. Βάζουμε ένα ευρύχωρο τηγάνι να προθερμαίνεται και βάζω όλο το λάδι να ζεσταθεί. 100 ml. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, βάζω όλο το κρεμμύδι μέσα. Και το σοτάρω λιγάκι. Αφού έχουμε σοτάρει το κρεμμύδι μας, έχει πάρει ελαφρώς χρυσαφένιο χρώμα, προσθέτουμε μέσα την ψιλοκομμένη ντομάτα. Προσθέτω μισό κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη για να ισορροπήσουμε την οξύτητα της ντομάτας. Ανακατεύουμε και αφήνουμε να γίνει λίγο η σάλτσα, να σωθούν τα περισσότερα υγρά από την ντομάτα. Και βάζω και το σκόρδο. Βάζω στη πρέσα. Ανακατεύω καλά. Προσθέτω λίγο αλατάκι. Λίγο πιπεράκι. Ανακατεύω και αφήνω να βράσει 5 λεπτά. Έχουν περάσει 5 λεπτά. Κλείνω. Προσθέτω ακόμα λιγάκι αλατάκι, γιατί το ζητά. Βάζω μέσα όλο το μαϊντανό. Ανακατεύω. Και αφήνουμε λιγάκι για 1 λεπτό περίπου σε σβησμένο μάτι να μαραθεί λιγάκι και ο μαϊντανός και είναι έτοιμη η σάλτσα μας. Έχουν περάσει περίπου 20 λεπτά που έχουμε βάλει τα λαχανικά μας. Κατεβάσω στους 170, γιατί στους 170 θα τα ψήσουμε. Είναι έτοιμα τα λαχανικά, όπως τα θέλουμε. Και πάμε να τα συναρμολογήσουμε. Μέσα σε ένα κεραμικό σκεύος, περίπου 28 επί 36, βάζω λιγάκι λαδάκι. Απλώνω με ένα πινέλο. Και αρχίζω και στρώνω στο πάτο, στο πυθμένα, τις πατάτες μας. Οι οποίες οι πατάτες έχουν μισοψηθεί. Το δοκιμάζουμε έτσι, αν τρυπάμε, με πολύ ελαφριά αντίσταση, σημαίνει ότι είναι έτοιμα, γιατί πρέπει να ψηθούν και στο φούρνο με τα υπόλοιπα υλικά, με τα υπόλοιπα λαχανικά.
αλατίζουμε ελαφρώς τις πατατούλες μας, επειδή δεν τις έχουμε αλατίσει, ελαφρώς, μην το παρακάνετε. Λίγο μαύρο πιπέρι επίσης. Και βάζουμε από πάνω λίγη σάλτσα, έτσι σκόρπια. Δηλαδή τη σάλτσα μας πρέπει να τη μοιράσουμε στα 3. Επειδή θα έχουμε 3 στρώσεις λαχανικών, πατάτες, μελιτζάνες και κολοκυθάκια και τη σάλτσα μας θα τις μοιράσουμε στα 3. Ωραία. Πάνω βάζουμε τις μελιτζάνες μας. Αφού στρώσαμε τις μελιτζάνες, επίσης βάζουμε λιγάκι, βλέπετε πόσο αλάτι παίρνω, μία πρέζα, δηλαδή στις άκρες των δαχτύλων μου, όχι παραπάνω. Το ίδιο με το πιπεράκι μαύρο. Την μοιράζουμε ωραία, γιατί αυτό είναι το υγρό στοιχείο που θα μας βοηθήσει να μελώσουν τα λαχανικά μας. Και ολοκληρώνουμε τις στρώσεις μας με κολοκυθάκια. Επίσης βάζουμε λίγο αλατάκι από πάνω, λίγο πιπεράκι και όλη την υπόλοιπη γέμιση. Επίσης μοιράζουμε τη γέμιση. Να πάει παντού. Και πάμε να το ολοκληρώσουμε τώρα με τη σάλτσα μας. Μέσα σε μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης βάζουμε όλο το γιαούρτι. Σπάμε 2 αυγά. Ανακατεύω. Βάζω 130 ml ελαφριά κρέμα γάλακτος. Μέσα σε αυτά βάζω 50 γραμμάρια φαρίνα. Ανακατεύω. Προσθέτω μισό κουταλάκι του γλυκού άσπρο πιπέρι. Και αλάτι, αλλά δοκιμάζουμε αλάτι. Θα βάλω κι άλλο. Είναι αρκετό το αλάτι και αυτή είναι η σάλτσα μας. Λοιπόν, και τώρα
πρέπει να καλύψουμε όλη την επιφάνεια του φαγητού μας. Απλώνουμε τη σάλτσα ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και βάζουμε στο φούρνο στο μεσαίο ράφι, στους 170 βαθμούς στον αέρα, για καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει 45 λεπτά συνολικός χρόνος, στους 170 βαθμούς στον αέρα και βγάζουμε το υπέροχο φαγητό μας. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Δείτε τι αριστούργημα φτιάξαμε και τώρα πρέπει να το αφήσουμε τουλάχιστον 30 λεπτά για να ηρεμήσει το φαγητό, για να παντρευτούν όλες οι γεύσεις και μετά θα σας δείξω πώς είναι μέσα. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Θα κόψω ένα μεγάλο κομμάτι για να μην διαλυθεί. Βλέπετε ότι το μαχαίρι μπαίνει μια χαρά. Σας δείχνω πώς είναι. Βλέπετε. Και τώρα θα σας δείξω πώς κόβεται. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι έτοιμο όλο και μια χαρά κόβεται και πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα. Τώρα θα το δοκιμάσω και θα σας πω. Τέλειο. Για να δω και με το από πάνω τη σάλτσα. Όλα έχουν ψηθεί. Είναι τέλεια. Φτιάξτε και θα γίνει το αγαπημένο σας καλοκαιρινό τύπου μουσακά. Και πάμε να το συζητήσουμε λιγάκι. Ελάτε τώρα να τα πούμε για αυτό το υπέροχο φαγητό, υπέροχο πιάτο, το οποίο μπορείτε να τρώτε χωρίς τύψεις. Όλοι ξέρουμε πολύ καλά το μουσακά το κλασικό, με κιμά, με μπεσαμέλ κτλ. Εντάξει, γιατί να μην φτιάξουμε κάτι το οποίο είναι τύπου μουσακά, αλλά να είναι και χωρίς κρέας και χωρίς λιπαρή μπεσαμέλ. Εδώ έχουμε μία σάλτσα η οποία μπορεί να φτιαχτεί και με γιαούρτι πλήρες μεν, γιαούρτι στραγγιστό, να είναι και από τα 2%. Κάποιες μάρκες έχουν το 2% και με μία κρέμα γάλακτος η οποία είναι ελάχιστη ποσότητα μπορείτε να πάρετε light και θα σας βγει το ίδιο ωραία κρέμα. Τώρα την βλέπω πώς είναι και χωρίς να έχουμε βάλει τυρί, έχουμε βάλει μόνο 2 αυγά και 50 γραμμάρια φαρίνα.
και έκανε μία υφή καταπληκτική. Δοκιμάζω τώρα το πάνω μέρος μόνο. Καταπληκτικό, δροσερό. Έχει τη γεύση του γιαουρτιού που είναι εντελώς φυσικό, διότι ήταν 700 γραμμάρια γιαούρτι και τα υπόλοιπα υλικά είναι ελάχιστα, τα οποία δεν σκεπάζουν την βασική γεύση του γιαουρτιού. Οπότε, χωρίς φόβο φτιάχνουμε αυτή την υπέροχη σάλτσα και δεν θα άλλαζα τίποτα απολύτως. Δηλαδή, αν θα με ρωτήσετε αν θα μπορούσα να προσθέσω από πάνω τυρί, λέω εγώ προσωπικά, έτσι όπως το έχω δοκιμάσει, δεν του λείπει τυρί. Δεν του λείπει καθόλου, διότι βλέπετε ότι κρατάει μια χαρά. Πολύ ωραίο χρώμα πήρε από πάνω, είναι χρυσαφί και όμορφο χρώμα. Οπότε και το γιαούρτι και η κρέμα γάλακτος, οπότε η σύστασή του είναι σωστή από την άποψη ότι και έδεσε ωραία, δεν είναι νερουλό, είναι αρκετά καλή η σύστασή του για να προσθέσεις και το τυρί. Πιστεύω ότι θα είναι υπερβολικό. Τώρα, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε πάρα πολύ, οπότε βάλτε το, αλλά πάλι σας λέω η δική μου ταπεινή άποψη είναι ότι δεν χρειάζεται το τυρί. Βλέπετε ότι όλες οι στρώσεις κρατάνε μια χαρά και αν θα δουν που δεν διαλύονται, λοιπόν δεν χάλασε και ο κόσμος, έτσι. Διότι, εντάξει, στο ίδιο πιάτο, δηλαδή είναι παρουσιάσιμο ως προς το να κόψει ένα κομμάτι, να το βάλεις όμορφα σε ένα πιάτο, αλλά από εκεί και πέρα και να διαλυθεί λίγο την ώρα που το κόβεις, αυτό δεν είναι τόσο σοβαρό. Αυτό που θα έκανα εγώ είναι θα κρατούσα την σάλτσα λίγο παραπάνω στη φωτιά για να φύγουν, δηλαδή να σωθούν λίγο παραπάνω τα υγρά της ντομάτας, για να είναι λιγάκι σάλτσα πιο δεμένη. Φοβήθηκα λίγο, διότι φοβήθηκα ότι δεν θα ψηθεί η ντομάτα αν θα είναι λίγο πιο στεγνή η σάλτσα, ας πούμε, αλλά νομίζω δεν έχει φόβο, διότι τώρα έτσι όπως το βλέπω, έχει αφήσει τη σαλτσούλα η ντομάτα. Θα μου πεις, ωραίο είναι και αυτό, γιατί όχι. Αλλά ωστόσο για την επόμενη φορά εγώ λιγάκι θα κρατήσω λίγο παραπάνω τη σάλτσα, να σωθούν λίγο παραπάνω τα υγρά. Λοιπόν, τώρα, τι θα έβαζα από τα ζαρζαβατικά. Πιστεύω ότι θα του τέριαζε παραπάνω σκόρδο. Εγώ έβαλα μόνο 2 σκελίδες. Πιστεύω ότι 3 σκελίδες θα ήταν ταμάμ, δηλαδή θα ήταν πάρα πολύ, πολύ πιο γευστικό ως προς σκόρδο. Λοιπόν, τώρα, αν εσείς θέλετε να το φτιάξετε μόνο με μελιτζάνα και κολοκυθάκι, χωρίς την πατάτα, μπορείτε να το κάνετε. Γίνεται και αυτό. Αλλά, εφόσον είναι από μία στρώση, το κάθε λαχανικό, κάθε ζαρζαβατικό, δηλαδή είδατε ότι χρησιμοποίησα μόνο 2 μελιτζάνες και 2 κολοκυθάκια. Και οι στρώσεις ήταν πολύ λεπτές, η μία και η δεύτερη. Οπότε ούτε τους τηγανίσαμε, τις ψήσαμε στο φούρνο, οπότε η πατάτα δηλαδή είναι σαν θα φτουράει καλύτερα, δηλαδή είναι πιο χορταστικό θα είναι, πιο χορταστικό. Εγώ δεν θα την έβγαζα την πατάτα, θα έφτιαχνα πάλι με την πατάτα. Τώρα,
νομίζω ότι σας το έχω πει όλα, διότι δεν έχει και ούτε να προσθέσεις πολλά, αλλά ούτε και να αφαιρέσεις. Είναι ένα φαγητό το οποίο είναι πλήρες, δηλαδή είναι από λίγες περιπτώσεις που μπορείς να πεις, ας πούμε, δεν θα άλλαζα πολλά πράγματα ή καθόλου δεν θα άλλαζα. Λοιπόν, πιστεύω ότι τρώγεται, θα σας πω εγώ, έχει κρυώσει αρκετά έχει κρυώσει, από πάνω είναι κρύο. Λοιπόν, μέσα είναι ακόμα χλιαρό, αλλά πιστεύω ότι το συγκεκριμένο, εάν θα το φτιάξετε χωρίς πατάτα, όσο κρυώνει, τόσο καλύτερο γίνεται. Πιστεύω ότι αν θα το φτιάξετε χωρίς την πατάτα, θα τρώγεται και κρύο, όπως είναι το ημάμ. Ενώ η πατάτα, ας πούμε, είναι πάρα πολύ ωραίο όταν είναι ζεστό το φαγητό και δεν τρώεται όταν είναι κρύο. Εμένα δεν μου αρέσει κρύα η πατάτα. Λοιπόν, παρά μόνο στη σαλάτα, στην πατάτα σαλάτα. Όταν είναι κρύα δεν με πειράζει καθόλου, όταν είναι βραστή. Αλλά σε αυτό το φαγητό θα με πείραζε να είναι κρύα. Ωστόσο, αν θα το φτιάξετε χωρίς πατάτα, μόνο με κολοκυθάκια και μελιτζάνες και ντομάτα, μπορείτε κάλλιστα και με αυτή τη σάλτσα γιαουρτιού, μπορείτε κάλλιστα να το έχετε στο ψυγείο και να το τρώτε μικρά κομμάτια. Και έτσι όπως είναι αρκετή η ποσότητα. Μην κοιτάτε που εγώ έκοψα μεγάλο κομμάτι για να κάνω φωτογράφηση και να σας δείξω καλύτερα. Μισό από αυτό το κομμάτι είναι αρκετό για να χορτάσει ένας άνθρωπος. Συνεπώς από εδώ θα βγουν αρκετά, δηλαδή 12 κομμάτια καλά βγαίνουν από αυτή την ποσότητα. Οπότε είναι ένα φαγητό αρκετά οικονομικό, θα έλεγα. Είδατε ότι βάλαμε ελάχιστη ποσότητα λαδιού, 100 ml, δεν έχω προσθέσει πουθενά, παρά μόνο στα λαχανικά πριν το βάλω στο φούρνο για να ψηθούν καλύτερα. Λοιπόν, αυτό που τελείωσα με αυτό. Αυτό που ήθελα να σας δείξω είναι αυτός ο sprayer, oil sprayer λέγεται, δηλαδή είναι, ξέρουμε πάρα πολύ καλά, με βολεύει εμένα, το έχω πάρει πρόσφατα από το cook shop και δεν έχω πετάξει το κουτί του για να σας το δείξω με την ευκαιρία, ας πούμε, όταν θα το έχω χρησιμοποιήσει, σίγουρα θα με ρωτήσετε τι είναι αυτό και πώς. Δεν πέταξα το κουτί για να σας δείξω, για να το αναγνωρίσετε καλά, σε περίπτωση αν θα σας ενδιαφέρει να πάτε να το αγοράσετε. Εννοείται ότι το έχω πάρει στο cook shop. Είναι αρκετά καλός ψυχαστήρας, αρκετά καλός, δηλαδή έχει τρόμπα από κάτω. Η βάση του είναι γυάλινη, δεν είναι πλαστική, αυτό μου αρέσει πολύ. Δηλαδή το λάδι μέσα είναι μέσα στο γυαλί. Εδώ είναι ένα ειδικό πλαστικό, δεν ξέρω τι πλαστικό, αλλά είναι καλής ποιότητας πολύ. Λοιπόν, και μέσα εγώ έχω βάλει λάδι, έχω βάλει ένα κλωναράκι δεντρολίβανο, μία πιπεριά τσίλι και χρωματιστές πιπερίτσες μαύρη, κόκκινη και όλα αυτά, μίξ που έχω. Λοιπόν, η τιμή του είναι 17 ευρώ, δεν είναι οικονομικό, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμο στην κουζίνα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω, να σας δείξω. Δεν είναι διαφήμιση, είναι επειδή εμένα μου αρέσει και το χρησιμοποιώ, ξέρετε ότι εγώ μοιράζομαι αυτά που είναι πρακτικά μέσα στη κουζίνα και αν θελήσετε να πάρετε να το πάρετε, να πάτε στο κατάστημα που έχω αγοράσει εγώ. Λοιπόν, νομίζω τα κάλυψα όλα. Ό,τι ερωτήσεις θα έχετε, μην ξεχνάτε σας παρακαλώ το like, μην ξεχνάτε να προωθείτε γιατί στις τελευταίες 2 συνταγές έχουν πέσει προβολές. Προφανώς δεν σας ενδιέφερε ιδιαίτερα το συνταγές συγκεκριμένες, αν και μου έχετε γράψει ωραία σχόλια, απλά δεν είναι πολλά τα σχόλια. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο, πατήστε ένα like, γράψτε μου σχόλιο, κάντε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμα και
Αυτό που θέλω να σας πω, ότι αυτή την Παρασκευή 20 Ιουνίου, εγώ θα τραγουδήσω με μία καλή μου παλιά φίλη, ηθοποιό και τραγουδίστρια, την Κορίνα Αποστολοπούλου, σε ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζάκι, μικρό, αλλά πολύ γλυκούτσικο, το οποίο λέγεται Φώκα Νέγκρα, βρίσκεται στην πλατεία Φωκίωνος Νέγρη, στην ιστορική πλατεία Φωκίωνος. Λοιπόν, καλές είναι οι κρατήσεις να κάνετε, θα βάλω την αφίσα με όλα τα στοιχεία στην κοινότητα και προλαβαίνετε, το βίντεο αυτό θα βγει την Πέμπτη, προλαβαίνετε μέχρι την Παρασκευή να κάνετε την κράτηση αν σας ενδιαφέρει. Εγώ σας χαιρετώ, ήμασταν στο Melody of Chess with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, τον Οπερατέρ και την Λίζα. Πού είναι η Λίζα? Θα έρθει η Λίζα να τη δούμε? Λίζα? Έρχεται. Λίζα? Έλα κορίτσι μου, έλα. Ανέβα. Μπράβο! Λοιπόν, και τη Λίζα φυσικά, το μασκότ της εκπομπής, το καλό μου το κορίτσι, το ομορφολικό μου αγάπη μου. Ναι. Λοιπόν, και σας αποχαιρετάμε την αγάπη μας. Γεια σας.